Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια κρεβατοκάμαρα με φύλλα χρυσού. Ναι, έτσι την επέλεξε η πελάτησα, οπότε πάμε να κάνουμε το χατήρι της. Πρώτα απ' όλα τρίβω όλες τις επιφάνειες με τριβείο. Εάν δεν έχετε τριβείο μπορείτε να το κάνετε με γυαλόχαρτο που θα βρείτε στο εμπόριο. Καθαρίζουμε πάρα πολύ καλά τις επιφάνειες και προχωράμε στο διασκεδαστικό κομμάτι της δημιουργίας. Τα πλαϊνά του κρεβατιού έχουν κάποιες φθορές. Θα εφαρμόσω σιδηρόστοκο, είναι στόκος 2 συστατικών πάρα πολύ ισχυρός, για να καλύψω αυτές τις φθορές. Μόλις στεγνώσει, τρίβεται πάρα πολύ εύκολα με γυαλόχαρτο για να γίνει ξανά λία επιφάνεια και προχωράμε στο βάψιμο. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά το χρώμα, όπως πάντα, δεν θέλουμε να έχει φυσαλίδες και θέλουμε να φτάσει στην κρεμώδη μορφή που έχει κανονικά. Και βάφουμε. Μπορείτε να βάψετε είτε με πινέλο είτε με ρολό. Εγώ στις μικρές επιφάνειες βάφω με πινέλο και τις μεγάλες επιφάνειες τις βάφω με ρολό και θα δείτε ακριβώς πώς το κάνω. Για να βάψουμε με πινέλο, νοτίζουμε το πινέλο με νερό. Δεν βουτάμε ποτέ το πινέλο μέσα στο νερό, επειδή είναι πολύ μεγάλα τα πινέλα αυτά και κρατάνε πάρα πολύ υγρασία και μπορεί να χαλάσουμε το χρώμα μας. Για να βάψουμε με ρολό, δεν βάζουμε νερό μέσα στο σκαφάκι, βάζουμε το χρώμα μας μέσα στο σκαφάκι, ψεκάζουμε μέσα λίγο νεράκι, ανακατεύουμε καλά. Και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το ρολό μας να πηγαίνει πάνω κάτω. Ψεκάζουμε και όχι προσθέτουμε νερό, γιατί μπορεί πολύ εύκολα να χαλάσουμε τη σύσταση του χρώματος και να γίνει πολύ διάφανο. Άρα λοιπόν, προσοχή στο πόσο νερό θα βάλετε όταν θα βάφετε με ρολό. Οι κινήσεις μας είναι πάρα πολύ απαλές, δεν πιέζουμε το ρολάκι, δεν βρέχουμε το ρολάκι, έτσι ώστε να αποφύγουμε τις γραμμές και τις φυσαλίδες επάνω στην επιφάνεια. Και φυσικά δεν ξεχνάμε τις λεπτομέρειες που έχει ένα έπιπλο, τις οποίες τις κάνουμε με ένα μικρό πινελάκι. Είναι το α και το ω η λεπτομέρεια. Μόλις στεγνώσουν οι δύο στρώσεις πάρα πολύ καλά, γυαλοχαρτάρουμε με ένα γυαλόχαρτο λίανσης, έτσι λέγεται, πολύ ελαφριά, σκουπίζουμε με ένα πανάκι και προχωράμε στο βερνίκι. Επιλέγω για τις πολύ χρηστικές επιφάνειες το υβριδικό μου βερνίκι, το οποίο είναι πάρα πολύ σκληρό χωρίς να χάνει την ελαστικότητά του. Μπορείτε να το εφαρμόσετε με ρολό, με συνθετικό πινέλο και επίσης μπορείτε να το εφαρμόσετε με το πινελάκι που βλέπετε με το σφουγγαράκι. Είναι πολύ πιο εύκολο και το συστήνω σε αυτούς που δεν αγαπάνε το βερνίκι, γιατί το φοβούνται, γιατί τους τρέχει, γιατί, πολλά γιατί. Είναι πολλοί αυτοί που δεν το συμπαθούν και το φοβούνται. Αφήνουμε τις επιφάνειες να στεγνώσουν πάρα πολύ καλά. Και ξαφνικά έρχεται η πελάτησα και μου λέει: θέλω να προσθέσω μερικά ξυλόγλυπτα, αλλά πάρα πολύ διακριτικά. Και επιλέγει αυτά τα ξυλόγλυπτα που βλέπετε για να μπουν στο κεφαλάρι του κρεβατιού. Που σημαίνει ότι εγώ πρέπει να τα βάψω και να τα κολλήσω από πάνω. Ενώ το σωστό θα ήταν, να το ξέραμε εξ αρχής, να κολληθούν και να βαφτούν μαζί με όλη την επιφάνεια. Δεν πειράζει, βάφουμε στο ίδιο χρώμα, μαρκάρουμε που θέλουμε ακριβώς να κολλήσουμε. Και με μια κόλλα, ξυλόκολλα ή hobby glue κολλάμε τα ξυλόγλυπτα επάνω στην επιφάνεια και φυσικά βερνικώνουμε ξανά σε εκείνο το σημείο. Μην ξεχνάτε να φερείτε το περίσσευμα της κόλλας γύρω από τα ξυλόγλυπτα, γιατί ναι μεν γίνεται διάφανη, αλλά θα σας κάνει φουσκώματα, θα σας κάνει γυαλάδα που δεν τη θέλετε, θα σας κάνει διάφορα πραγματάκια, οπότε με ένα πινελάκι μπορείτε να φερείτε το περίσσευμα της κόλλας πολύ προσεκτικά και μετά πιέζετε την επιφάνεια
την ώρα που θερμαίνετε με το πιστολάκι, έτσι ώστε να κάτσει πάρα πολύ καλά το ξυλόγλυπτο επάνω στην επιφάνεια. Και πάμε στα φύλλα χρυσού. Η κόλλα που βλέπετε θέλει πολύ λίγη ώρα να στεγνώσει. Η κόλλα Craft by Debbie λοιπόν είναι με βάση το νερό και κάνει περίπου 5 με 10 λεπτά για να στεγνώσει. Να ξέρετε ότι όπου εφαρμόζεται κόλλα, μόνο σε εκείνα τα σημεία κολλάει το φύλλο χρυσού. Οπουδήποτε δεν υπάρχει κόλλα, το φύλλο χρυσού δεν πρόκειται να κολλήσει, οπότε να είστε προσεκτικοί με το σχέδιο που έχετε επιλέξει να κάνετε, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να κάνετε διορθώσεις, που έτσι κι αλλιώς πολλές φορές χρειάζονται και δεν τις γλιτώνετε. Άρα λοιπόν εφαρμόζουμε την κόλλα στα σημεία που θέλουμε να μπουν τα φύλλα χρυσού. Δουλέψτε τμηματικά, γιατί το ξαναλέω, η κόλλα στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Όταν έχετε μεγάλες επιφάνειες να κάνετε, να καλύψετε με φύλλα χρυσού, καλό είναι να δουλεύετε κομμάτι-κομμάτι. Και πάμε στα φύλλα χρυσού. Τα φύλλα χρυσού είναι τα γνωστά φύλλα χρυσού με 25 τεμάχια ανασυσκευασία. Διαχωρίζονται με ριζόχαρτο, πολύ λεπτό ανάμεσά τους, έτσι, γιατί είναι πάρα πολύ ευαίσθητα. Προσεκτικά παίρνουμε το κάθε ένα φύλλο χρυσού και το τοποθετούμε στα σημεία που έχουμε βάλει την κόλλα. Δεν πειράζει άμα διαλύονται, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, μπορείτε να κόψετε και να το βάλετε, να προσθέσετε, γιατί είπαμε ότι κολλάει ξανά στα σημεία που υπάρχει μόνο η κόλλα. Εάν παρόλα αυτά σε κάποια σημεία σας έχει ξεφύγει και δεν έχει μπει κόλλα, μπορείτε να το επαναλάβετε από πάνω, βλέποντας ακριβώς που υπάρχουν τα κενά. Πινέλο, περνάω απαλά πάνω από τα φύλλα χρυσού, έτσι ώστε να φύγουν τα περισσεύματα που πετάνε, πιέζοντας πολύ απαλά και να μείνει το φύλλο χρυσού εκεί που υπάρχει η κόλλα. Να θυμάστε μαλακό πινέλο και πολύ απαλή πίεση επάνω στο φύλλο χρυσού για να μην γραντζουνιθεί το φύλλο χρυσού. Είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Εννοείται ότι μπορεί στην εφαρμογή της κόλλας να μην έχει πάει στα σημεία που θέλετε, γιατί δεν έχετε καλή ορατότητα, δεν έχω καλή ορατότητα, οπότε πηγαίνω από πάνω με το χρώμα που έχω βάψει το έπιπλο, στην προκειμένη περίπτωση με την πράγα, και διορθώνω με ένα πολύ μικρό πινελάκι και φτιάχνω τις μυτούλες εισαγωγικά που θέλω να κάνει στα τελειώματα το φύλλο χρυσού. Τώρα, έχω να σας ομολογήσω κάτι. Έχασα το απλάνα που είχα με την εφαρμογή του φινιρίσματος στο τέλος. Θα σας τα πω όμως προφορικά για να ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Μπορείτε να εφαρμόσετε και το υβριδικό βερνίκι από πάνω, μπορείτε να εφαρμόσετε και κερί από πάνω, όμως να ξέρετε ότι θα εξακολουθεί να είναι κάπως ευαίσθητο. Εάν λοιπόν είναι ένα πολύ χρηστικό αντικείμενο, το οποίο μπορεί να το χτυπήσετε, όπως τα ποδαράκια με μια σκούπα, το πιο απλό, καλό είναι στα σημεία που υπάρχει το φύλλο χρυσού να εφαρμόσετε βερνίκι νεφτιού, τουλάχιστον 2 στρώσεις, με 2-24 ώρα αναμονή για το στέγνομα αναστρώση. Με αυτόν τον τρόπο το φύλλο χρυσού γίνεται τόσο πολύ ανθεκτικό που με ό,τι και να το πλύνετε δεν υπάρχει περίπτωση να χαλάσει, δεν υπάρχει περίπτωση να οξυδωθεί. Όλη την υπόλοιπη επιφάνεια όμως, επειδή είχα ήδη εφαρμόσει βερνίκι, την έχω περάσει μόνο με διάφανο κερί και την επόμενη μέρα το γυάλισα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε είτε με τσόχα είτε με μάλινο ύφασμα, γυαλίζει πάρα πολύ εύκολα.
Αφήνετε το έπιπλο να ξεκουραστεί αρκετές μέρες πριν πάει στο χώρο και να γίνει χρηστικό, έτσι ώστε να σκληρύνουν όλα τα υλικά πάρα πολύ καλά. Και αυτό ήτανε. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!